πολύ μεγάλη σημασία η σημερινή συνάντηση για να συνεννοηθούμε ανεξαρτήτως που γνωρίζει ο καθένα δεν μας αφορά αυτό. Μας ενώνει ότι είμαστε άνθρωποι της αυτοδιοίκησης. Και να πούμε την αλήθεια στον κόσμο και να δούμε και εμείς τρόπους αντίδρασης. Θα πρέπει να σας πω, να σου πει αυτό, ότι εάν η κοινωνία αφαιθεί ανυπεράσπιση σε αυτή την καταιγίδα που τόσο εύκολα έρχεται σε βάρος του απλού ανθρώπου, του άνεργου, του προσωπικού κλπ. Και τόσο δύσκολα είναι να πάρουν μέτρα για αυτούς που έχουν, γιατί αυτή είναι η αλήθεια, θα έχουμε να δώσουμε λόγο. Θα είμαστε κι εμείς στην κατηγορία των ανθρώπων που θα είναι ανεπιθύμητοι. Γιατί αν δεν διατηρήσουμε την κοινωνική συνοχή, δεν θα μιλάμε για κοινωνία πλέον. Αν θα μιλάμε για ζούμε. Και κανείς δεν θα ξέρει πού θα βρεθεί. Γι' αυτό λοιπόν η αυτοδιοίκηση ανησυχεί. Και ιστορικά είναι πάντοτε στον τρόπο των ανθρώπων, γι' αυτό θα κάνουμε και σήμερα. Είμαι βέβαιος. Μας είπαν τα παιδιά την καταλάβει ότι αν πάρουμε τη σάτα προς το τέλος του χρόνου, θα μπορέσουμε να πληρώσουμε από αυτή μισθού. Δηλαδή για έργα. Εντάξει. Μικροέργα για έργα. Μικροέργα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι το πράγμα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έχουμε πάει σε κεντρικό στόχο, επειδή λοιπόν δεν έχουμε δυνατότητα να υλοποιήσουμε αυτά που έχουμε πει τη σάτα του 12. Έτσι. Γιατί δεν θέλουμε να κάνουμε χρέη. Θα ήμασταν αναξιόπιστοι αν ενώ ξέρουμε ότι θα έχουν χρήματα για το 12, να υλοποιήσουμε τα χρέη και να αφήσουμε απλήρωτους τους εργολάβους, να πληρώσουν φοιτιά, εργάτες κλπ. Άλλωστε, να το ξέρετε αυτό, όλοι οι εργολάβοι τώρα δεν ολοκληρώνονται. Τι κάνουμε, έχουν μια εργολαβία 150.000 ευρώ, όπως είχαμε για τις λαμπούδες. Κάνει 10.000, βάλει τον λογαριασμό να πληρωθεί το 16 και μετά θα βάλει το επόμενο. Θεωρώ ότι μέσα από αυτή την κρίση που περνάμε και που θα οξυνθεί, είναι ευκαιρία να ξανασκεφτούμε πάρα πολλά πράγματα. Και πρώτα απ' όλα, να δώσουμε τη δυνατότητα στους νέους ανθρώπους που τώρα είναι στα χωριά μας ή θα έρθουν να μπουν σε παραγωγικές δραστηριότητες. Δεν υπάρχει συνεργασία, δεν γίνεται η διαδικασία, προάλλως πώς να τα αποκαλύψουν. Μια ερώτηση θέλω να κάνω, κύριε Πρόεδρε, εδώ στο κύριο Δημήτρη, εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο και δεν μας δίνει την άδεια ο Πρόεδρος. Κύριε Μαγκητερή, έχετε το λόγο εδώ, σας έχω σκεφτεί. Εγώ έχω το λόγο. Θα το πούμε τι, γιατί έχει λεγόμενο. Πέρασε τόσο χρονικό διάστημα και δεν μπορούμε να δώσουμε λύσεις σε μικρά προβλήματα που είχαν μιλάει σε λίγο ήμουν. Μπορεί να μου απαντήσετε σε αυτό. Αυτό που συμβαίνει πάρα πολύ, αυτό το ενίκιο και πολλά άλλα. Ο σημερινό Δήμο θα κληρονομήσει από τον προηγούμενο Δήμο. Όχι, συμβαίνει πάρα πολύ. Και μέχρι να βρούμε καινούριο ειδικό σχολείο, γιατί αυτό ζητάτε, και το ειδικό σχολείο δεν μιλάτε, υπάρχει μια διαδικασία. Ο Δήμος, να πω πάκτο, δεν μπορεί να στεγάσει τις δικές του υπηρεσίες. Τις δικές του. Προστατεύτησαν και οι υπόλοιποι Δήμοι και ο Δήμος Ναυπακτίας, όσο και σας φαίνεται περίεργο, ως δημοτικό μέρο έχει αυτό που είναι και ο Αγίος του Κοζόλη το δωρεά. Όλα τα άλλα είναι μια ζώνη. Θα τα πάμε στη σειρά. Αναγκαστήκαμε να αξιοποιήσουμε τις υποδομές του αντιρρήματος και πήγε μια τεχνική υπηρεσία στο αντίρρημα για την οικονομία μετά. Αξιοποιούμε το παλιό νοσοκομείο για την οικονομία μετά. Δεν είναι δικό μας όμως. Νοικιάσαμε χώρους, μάλλον ξενοικιάσαμε χώρους πολλούς, στη δημοτική αστυνομία και στο κέντρο, η υπηρεσία που ήταν εκεί, στο αλλοδαπάνω, καταργήθηκε, είδε, ναι. Ξενοικιάσαμε. Κάποια παιδική σταθμή που δεν μπορούσαν να λειτουργήσουν, προσπαθούμε να τους βάλουμε σε κρίση, δεν υπάρχουν χώροι που να δημιουργούν περιγραφές, υπάρχουν τεράστια προβλήματα, τα οποία γνωρίζετε περισσότεροι, γιατί έχουμε ήδη κάνει προγεννήσεις χωρίς να υπάρχουν αποτελέσματα. Με τη μεταφορά των μαθητών, υπάρχουν κάποιο πρόβλημα, τίποτα θα σας πω. Για τη μεταφορά των μαθητών, και εδώ να πω ένα παράδειγμα που καταλάβετε. Μέχρι τώρα το κράτος μετέφερε 1.080 μαθητές. Ήρθαν στο Δήμο. Ο Δήμος, με τις υπηρεσίες του, ορθολογικοποίησε το σύστημα και αυτό έχει μεγάλη σημασία να καταλάβουμε εδώ πέρα στην κοινωνία. Και θα χρειαστεί να μεταφερθούν 690 μαθητές. 699 μαθητές από το Δήμο. Η 1.080 λοιπόν, 699. Το κόστος μεταφοράς το οποίο πρόβλεπε το κράτος και πλήρωνε τότε έφτανε μέχρι 57 ευρώ για να πάει να πάρει τα παιδάκια των ανθρώπων. Τώρα και βλέπω τον πρόεδρο του Δήμου. 57 ευρώ πλήρωνε. Τώρα που το δίνει στο Δήμο, λέει στο Δήμο θα πάει να τα πάρει με 35 ευρώ. Υπήρχαν ροεωτήρες οι οποίοι λειτουργούσαν
Λειτουργούσα τέλος πάντων με επίσκεψη κάποιου. Να πάρει ο Δήμος κανένα λεπτό να φτιάξουμε κανένα μικρό έργο, να παγώσουμε αυτά που είναι χαλασμένα, γιατί που έχουμε φτιάξει όλοι οι κοινωνικοί. Υπάρχει ρωτήστε για να γίνει. Να πάρετε κανένα λεπτό και πότε. Αυτό σα απάντησε. Προηγουμένω τι μα είπατε. Αν μέσα στον χρόνο του διαβάζετε λεφτά για έργο, λεφτά για τα μισάτα, έτσι. Δεν βλέπετε. Γιατί η θα πάει μάλλον να καλύψει. Και έχουμε φτάσει στο αποτέλεσμα να υπάρχουν λεγόμενα στις τοπικές κοινωνίες που μιλάνε για πρώην κοινότητες με αμυστή πρόεδρο και γραμματέα, όπως ήταν παλιά. Αυτό είναι το καινούριο σύνθημα το οποίο κυριαρχεί στις τοπικές κοινότητες. Αυτό από κάπου πηδάζει. Πρέπει να το δούμε. Ένα. Άλλο θέμα όσο αφορά την αυτοτέλεια του Προεδρείου της τοπικής κοινότητας. Όπως ξέρετε και εγώ, έχω βγει μια άλλη παράταξη. Δεν είχα εκλεγεί με την πράξη. Πιστεύω ότι στα δύο χρόνια που είμαι πρόεδρος να έχετε παρατηρήσει ότι δεν υπάρχει κάποια αντιπαράθεση σφοδρή απέναντι στη Δημοτική Αρχή. Και θα πάω πρώτα σε ό,τι αφορά στα οικονομικά. Υπάρχει αυτή τη στιγμή, κύριε Δήμαρχε, στο Ταμείο του Δήμου, στο Παρακαταθηκόν, 900.000 περίπου, υπάρχει στην εμπορική ένα ποσό το αγοραμένα κιόλας. Στην εμπορική νομίζω είναι 600.000 κλπ. Είναι 2.700 ταμιακού υπόλοιπου. Συμφωνώ απόλυτα, δεν σας έχει ούτε μία δραχμή τσακιστή για το 12 από Σάντα. Από τους κάπου όντως έχουν γίνει περικοπές. Συμφωνώ απόλυτα. Και σε αυτό συμφωνώ. Εσείς όμως 18 μήνες προηγούμενους παίρνατε κάπου που είναι για τα λειτουργικά 620.000, όταν τα έξοδα ήταν 350.000. Όσο αφορά ο παραλογισμός των μελετών, σταματήστε τις μελέτες. Αυτό πιστεύω ότι έχει κοπάς πλέον, δεν χρειάζονται άλλες μελέτες. Φτάνουν αυτές, έχουν γεμίσει τα συρτάρια με μελέτες. Λοιπόν, και ας πούμε στο πρόγραμμα το τεχνικό, το κάθε αυτό. Το πραγματικό. Θα πω ένα. Είστε δέκτης ο ίδιος, έχετε έρθει στατήριο. Κάθε άνθρωπος που ξυπνάει το πρωί μέχρι το βράδυ πραγματικά αντιμετωπίζει πρόβλημα. Πρώτον, με το μη πλαίσιο λειτουργίας της καθημερινότητας, με τις ανάγκες οι οποίες ουσιαστικά πελαχοδρομούν, με το ποδοπάτημα της αξίας, της πολιτικής αξίας του Προέδρου, με το ποδοπάτημα, γιατί έχει τοποδοπατήσει απάνω στους Προέδρους, και αυτό το βλέπω και στις διπλανές τοπικές κοινότητες, έτσι, και ειδικά στο θέμα της καθαριότητας. Αυτό πραγματικά μπορεί να μην φταίτε εσείς ο ίδιος, κύριε Δήμαρχε. Είναι αλήθεια αυτό, μπορεί να μην φταίτε. Όμως, να ξέρετε ότι εγώ τη Γενική Συνέλευση στη δικιά μου, επειδή γνωρίζω τα άτομα οι οποίοι διαμένουν στο αντίριο, να ξέρετε ότι αυτό θα το αντιμετωπίσω. Η ταλαιπωρία των δημοτών πού έγινε. Έγινε στο ότι ο πρόεδρος πλέον δεν είναι ισχυρός στην περιοχή του. Με αποτέλεσμα τι κάνει ο πρόεδρος. Είναι στο περιθώριο, για διάφορους λόγους, δεν θα πιάσω εγώ γιατί είναι στο περιθώριο ο πρόεδρος, και αντιμετωπίζετε εσείς μόνοι σας όλο το κικαιόν αυτών που είναι τα προβλήματα οι κοινότητες, οι δημότες ή οποιοςδήποτε άλλος. Ο οποίος διορίσατε εσείς, ενεργεί ως ελεγκτής και ως επόπης εκεί πέρα. Και δεν θέλω να μέχρι αυτά τα δικαιώματα που έχετε δώσει. Πού τον έβαλε, πού τον έβαλε. Λοιπόν, να κάνουμε. Δημιουργεί προβλήματα στο διανέρισμα για να έρθει αυτό το νομοθετήσιο. Δεν είναι μόνο οι δικές μας προτάσεις και διατηρήσεις και αιτήματα του Προέδρου για το τι πρέπει να γίνει στην καθημερινότητα. Πρέπει να υπάρχει ένας προγραμματισμός που δεν είναι. Γι' αυτό και μιλάω μόνο για παντού και δεν επιλέγω τους συμμέτρους, επιλέγω το σύνολο. Όπως επίσης, έχω άποψη, γιατί έχω δαπανίσει πάρα πολύ χρόνο σε κουβέντες με τους απλούς ανθρώπους σε κάθε χωριό, σε λαϊκές συγκεντρώσεις το καλοκαίρι, για να ξέρω πρώτη τη γη τι συμβαίνει και να μην έχουν τα πράγματα παραμορφωμένα εδώ, όπως ο καθένας τα θέλει, είτε για λόγους τηλεθέασης είτε για άλλου λόγου. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις, ο προγραμματισμός τέτοιων προγραμμάτων δεν είναι εύκολος. Γιατί εδώ λες να κάνω αυτό, βγαίνουν διάφορα προβλήματα. Είναι γεγονός. Μόνο όσοι δεν έχουν ασχοληθεί, λένε ότι είναι έτσι τα πράγματα. Έχουμε ένα καλό προηγούμενο και ένα κακό προηγούμενο. Ακούστε ποιο είναι το κακό προηγούμενο. Τα λεφτά που έμπαιναν στο Δήμο από τις ανεμογεννήτριες εδώ μπαίναν μέσα στο γενικό κορμονά και χάναμε αυτά. Καμία κοινότητα δεν πήρε μέχρι σήμερα το παραμικρό. Η πρώτη δημοτική αρχή που βάλαμε τα χρήματα αυτά σε ειδικό λογαριασμό
άλλες τρεις κοινότητες που τα δικαιούν και να στείλουν. Ξέρετε ότι στην καθαριότητα έχουμε πόσους έχουμε, τέσσερις ανθρώπους ήρθαν. Δύο, τρεις. Τρεις ανθρώπους. Τρεις ανθρώπους. Προσπαθούμε να τα αποκριθούμε. Δεν είναι μόνο το καθένα για μόνο. Δεν μπορεί να είναι μόνο εκεί. Υπήρξε μια κατάσταση που έλεγε έγινε καθαριθμό των εξαμενών και ο πρόεδρος του κράτου δεν έγινε καλά. Έχει κενό και κουράζει ο πρόεδρος. Λοιπόν, κάπου πρέπει να πάμε με σειρά. Αν προσέξετε τι προτείνω εγώ. Και αν, όχι δεν είναι καλά. Αν δεν έγινε καλά, λες δεν έγινε καλά και αυτό. Ή και παρατηρήσεις, ή στήγη. Αυτά είναι δεδομένα. Μην τα πάμε σε καλά. Λοιπόν, έτσι, πάμε λοιπόν στο θέμα. Το μέλλον. Πρόταση. Οι πρόεδροι να έχουν την ίδια αρμοδιότητα σε όλα τα θέματα. Και στον κατασμό των κημητηρίων, και στην ίδρυση, στο νερό, και στην κοινόχρηση των χώρων κλπ. Για τις άκρες του 11 υπόθηκε το εξής. Ναι, να το πω και τώρα, είμαστε σίγουροι ότι δεν θέλω να κουράζετε. Είπαμε το εξής. Μάλλον υπόθηκε ότι δεν θέλουν μάλλον μελέτες. Δεν θέλω να αποδώσω κακοπροαίρετα. Αλλά ξέρετε εσείς ένα πρόγραμμα που να επιβάλλει ο Δήμος πρώτες χωρίς μελέτες. Κάποιοι επαναλαμβάνουν ότι ο Δήμος κάνει μελέτες. Αν δεν κάνει μελέτη, δεν θα υποβάλει, δεν θα πάρει έργο. Δεν θα υποβάλει. Σε δύο μήνες έπρεπε να κάνουμε τη μελέτη, να την παραλάβουμε και να την καταθέσουμε. Αλλιώς χάσαμε το πρόγραμμα. Ό,τι προγράμματα πήρε ο Δήμος, θα πήρε τη διαδικασία του. Πήρε κανένα, πολλά. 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 Όσο αναλογεί να παρτέ, δεν βλέπω. Λοιπόν, θα σας απαντήσω. Ούτε ένα καρό. Θα σας απαντήσω. Καρό δεν πήρε. Καρό δεν πήρε. Λοιπόν, άμα θέλει για προγράμματα, θα σας απαντήσω σε όλα. Αλλά να έχει υπομονή. Χάλκια σε δρόμο που είχε πληρώσει ο Δήμος για πυροπροστασία με τα 70.000 ευρώ. Πήγε στον ίδιο δρόμο πάλι. Ο Σημακόπουλος, τα λεφτά που είναι στα διάφορα ταμεία του Δήμου, στις τάλασσες. Αυτό το εξήγησα. Τα λεφτά αυτά είναι αντικρισμένα με τα βάσο. Δεν υπάρχει ποτέ πλέον αυτά. Είναι θύμα που είναι για τη δίμηνη του στο δουσία που είμαστε υποχρεωμένοι και ό,τι αφορά υποχρεώσεις του Δήμου, ένα τσιγέρο που είναι σε εξέλιξη. Αυτά δεν έχουν δηλωθεί, τα χρήματα είναι μέσα. Είναι κάποια ειδικευμένα ή ανομήνευτα και αυτά δεν μπορεί να πει κανείς ότι τα πάει ο Θεός. Είναι συγκεκριμένα.